σας, με λένε Μαρίνα Μολά και είμαι δασκάλα σε ένα μειονοτικό δημοτικό σχολείο στην Κομοτηνή, μια πόλη που βρίσκεται στο βορειοανατολικό άκρο της Ελλάδας. Οι μαθητές μου είναι μουσουλμάνοι και το πρόγραμμα του σχολείου μας είναι δίγλωσσο. Διδάσκονται δηλαδή τα ελληνικά και τα τουρκικά ισότιμα. Εγώ διδάσκω στο ελληνόγλωσσο πρόγραμμα και στα πλαίσια αυτού του προγράμματος εφάρμοσα ένα project με θέμα το διάστημα στην 5η τάξη. Η 5η τάξη αποτελείται από 16 μαθητές, 12 κορίτσια και 4 αγόρια. Καλημέρα κυρίες και κύριοι. Άλλη μια εκπομπή του Happy Channel ξεκινά. Η πέμπτη τάξη σας καλωσορίζει και ευχόμαστε να περάσετε καλά μαζί μας. Η σημερινή εκπομπή μας είναι το αφιερωμένο υπέροχο μας διάστημα. Οι δημοσιογράφοι μας έψαξαν και βρήκαν για εσάς τα τελευταία διαστημικά νέα με τη βοήθεια του Space School. Έχουμε καλέσει πολλούς διάσημους επιστήμονες. Θα μας μιλήσουν για όλα όσα έχουν συμβεί και όσα έχουν ανακαλύψει και πιστέψτε με είναι καταπληκτικά. Τέλος, μείνετε μαζί μας γιατί έχουμε πολλές εκπλήξεις. Θέατρο σκιών, χορό και παιχνίδι. Ας καλωσορίσουμε την υπεύθυνη της ΔΙΔΑ της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Διαστήματος. Ασχολούμαστε με το διάστημα όλη τη χρονιά. Ασχοληθήκαμε και με το πείραμα του Ερατοσθένη και με το Mission X και τους είχα δώσει τις πλατφόρμες. Οπότε, κατά τη διάρκεια της χρονιάς, ήταν δική τους ιδέα να ξεκινήσουμε ένα κανάλι. Να δουλεύουμε δηλαδή, την οποία και εγώ πήρα την ιδέα και την καλλιέργησα. Έτσι λοιπόν τα παιδιά γράφανε κείμενα, τα οποία τα θέματα τα επέλεγαν τα ίδια. Επέλεγαν τα θέματα, γράφανε τα κείμενα, τα δουλεύαμε μαζί και γυρνούσαμε καθ' όλη τη χρονιά μικρά βιντεάκια, τα οποία αφορούσαν το διάστημα, με πλατφόρμες και θέματα τα οποία τους είχα δώσει ήδη από την αρχή της χρονιάς, θέματα πολιτισμού, θέατρο, χορό, αθλητικά θέματα και έτσι καταλήξαμε τώρα στο τέλος της χρονιάς να αφιερώσουμε μία μέρα, ολόκληρη εκπομπή, στο διάστημα. Γίνανε ομάδες από μόνα τους, δεν τους έκανα εγώ ομάδες, τους έχω δώσει αυτήν τη δυνατότητα να συνεργαστούν με όποιον εκείνα θέλουν σε συγκεκριμένα θέματα και ακόμη και να αλλάξουν ομάδα, αν θέλουν. Οπότε επέλεξαν τα θέματα και όπου χρειάστηκε βοήθεια, ήρθα και τους καθοδήγησα το Space Awareness και το Navigation Through the Ages, δηλαδή προσπάθησα δραστηριότητες που έβλεπα εκεί πέρα να τις εφαρμόσω και στην τάξη μου, όπως και εργαλεία, το Google Earth για παράδειγμα, να αναζητήσουμε μέσα στην τάξη το σπίτι μας στη γη. Και έτσι αναζητούσαν δηλαδή την κατοικία τους και την βρίσκαμε και τη δείχναμε. Ήταν κάτι το οποίο τους ενθουσιάζει. Ενθουσιάστηκαν αμέσως, δηλαδή με το που τους έδειξα τις πλατφόρμες, τα συγκεκριμένα θέματα, κατευθείαν ξεκίνησαν να ψάχνουν. Είδα κάποια παιδιά τα οποία συνήθως ήταν πιο μαζεμένα να ανοίγονται πιο εύκολα. Και είδα παιδιά επίσης που δεν εκδηλώνονται πολύ, δεν συμμετέχουν, να συμμετέχουν περισσότερο. Έχω παιδιά τα οποία έχουν κάποιες μαθησιακές δυσκολίες και για τον λόγο αυτό, επειδή προσπαθούμε να συμπεριλάβουμε όλους τους μαθητές σε κάθε δραστηριότητα που κάνουμε, προσπαθήσαμε να τους βοηθήσουμε να εκφραστούν είτε διαβάζοντας χωρίς να το έχουν μάθει απ' έξω, είτε κάνοντας κάποιες άλλες δραστηριότητες όπως ήταν η ζωγραφική, η κίνηση, να εκφραστούν με οποιοδήποτε τρόπο αυτά θέλαμε. Είχε τις δυσκολίες του όσον αφορά την ορολογία και συγκεκριμένα θέματα τα οποία τα παιδιά έπρεπε να κατανοήσουν. Αυτό όμως που βοήθησε πάρα πολύ είναι ότι το διάστημα
είναι ένα θέμα που ενθουσιάζει τα παιδιά και εμπλέκονται πολύ εύκολα στο θέμα που αφορά το διάστημα, γιατί έχει σχέση με την περιέργεια, με τη φαντασία τους και ταυτόχρονα είναι και το βλέπουν σαν ένα παιχνίδι. Περνούν καλά. Αυτό που έκανα εγώ είναι προσπαθώ κάθε φορά, σεβόμενοι την κουλτούρα τους και το πολιτισμικό τους υπόβαθρο, να καταλάβω τι μπορεί να τους δυσκολέψει ή οτιδήποτε άλλο το οποίο θα συναντούσαν κάποια δυσκολία και να έρθω να τους ενθαρρύνω και να τους καθοδηγήσω. Έχουμε παρακολουθήσει κάποια βίντεο στα οποία δείχνουν γυναίκες αστροναύτες, δείχνουν γυναίκες οι οποίες ασχολούνται στην ΙΖΑ, στην NASA, είναι δηλαδή αυτές υπεύθυνες προγραμμάτων, τα εφαρμόζουν και προσπάθησα αυτά να τα τονίσουμε μέσα στην τάξη, ότι κάποια επαγγέλματα δεν είναι μόνο ανδρικά, ούτε μόνο γυναικεία. Ήδη δηλώσανε αρκετά ότι θέλουν να ασχοληθούν με το διάστημα, ότι θέλουν να γίνουν επιστήμονες. Ήδη αρκετά ζωγράφισαν το σπίτι τους στο διάστημα, έτσι. Στην τάξη μας μέσα τα κορίτσια έβαλαν τον εαυτό τους στο διάστημα, επιμελήθηκαν το ταξίδι τους, ακόμη και τις στολές τους. Όταν είδαμε ότι στο ISS, ας πούμε, λένε ότι ψάχνουν ειδικές στολές, οι οποίες βοηθούν τους αστροναύτες. Γεια σας, με λένε Ροζέτα και είμαι ένα ερευνητικό διαστημόπλιο. Το όνομά μου το πήρα από τη στήλη της Ροζέτας, μια αργαία πλάκα που επέτρεψε την αποκρυπτογράφηση των Αιγυπτιακών ιερογλυφικών. Γεια σας και από μένα. Εγώ είμαι το ερευνητικό σκάφος Φιλέ και έχω και εγώ πάρει το όνομά μου από το αρχαίο Αιγυπτιακό νησί Φιλέ, που βρέθηκε ενός οβελίσκος που μαζί με τη στήλη της Ροζέτας βοήθησαν στην αποκρυπτογράφηση των ιερογλυφικών. Το ταξίδι μου στο διάστημα ξεκίνησε στις 2 Μαρτίου του 2004. 'Αποστολή μου ήταν να συναντηθώ με τον κομίτη 67P Τσουριούμο Γερασμένκο για να μελετήσω τον πυρήνα του κομίτη και στο περιβάλλον του για 2 χρόνια και μετά να προσγειώσω τον κομίτη τη Φιλέ. Το ταξίδι μας κράτησε 10 ολόκληρα χρόνια, διέσχισα το μισό ηλιακό σύστημα. Πέρασα κοντά από τον Άρη και τη γη αρκετές φορές. Έφερα βόλτα τον ήλιο 5 φορές. Επισκέφτηκα ακόμη 2 αστεροειδείς. Στις 8 Ιουνίου του 2011 και ενώ ταξίδευα μακριά στο ηλιακό σύστημα κοντά στον πλανήτη Δία και μακριά από τον ήλιο άρχισα να νηστάζω.
είναι πιο περίπλοκος από ό,τι περιμέναμε. Δεν είναι έτσι όπως τον βλέπαμε με τα τηλεσκόπια από τη γη. Μοιάζει σαν να είναι δύο κομήτες κολλημένα μαζί. Και από κάποιες γωνίες μάλιστα μοιάζει παράξενο. Μου θυμίζει παπάκι. Ροζέτα, πρέπει να προσέξουμε πολύ να μην χάθουμε. Έχεις να κάνεις πολλές μανούβρες για να μπεις στο τροχιά γύρω από τον κομίτη. Τι όμορφος που είναι ο κομίτης. Είναι γεμάτος κρατήρες και ψηλά βραχιά και αουγόλυφους ίσα με σπίτια. Έχει και πύλακες αερίου και σκόνες που εκτινάσσονται από την επιφάνεια. Πρέπει να βγάλω φωτογραφίες και να κάνω ένα λεπτομέρεια χαρτί της επιφάνειας του κομίτη και να τα στείλω στη γη για να βρούμε μια θέση προσγείωσης στη φυλέ. Πότε θα προσεδαφιστώ στον κομίτη, Ροζέτα? Πέρασαν 2 μήνες. Πότε? Βρήκαμε την κατάλληλη περιοχή. Ανυπομονώ να ξεκινήσω την αποστολή μου. Ήρθε η ώρα, φιλέ, που πρέπει να χωριστούμε. Οι ειδικοί επέλεξαν την κατάλληλη περιοχή και διαδρομή για την προσέγγιση σου. Θα μου λείψεις, φιλέ μου. Γεια σου και να προσέχεις.